in the zoo with the lions and apes and bears. You probably won't make it there. One of the options they say they want smoke with me. You don't want to take it there. Ωραία παιδιά, εδώ παίρνει το Atherscon. Όπα, focus. Εδώ τα σκαλάκια. Δεντράκι. Πολύ ωραίο δεντράκι. Πού ήρθε ο Άγιος Βασίλης νωρίς? Ο Άγιος Βασίλης ήρθε νωρίς. Και να κουμπάω. Δούμε τον R2D2. Εδώ είμαι. Εδώ είμαι. Μην με βρίζεις. Ωραία, ήρθα για πρακτική. Κάνε μου ότι με πνίγεις έτσι. Πάλι καλά θα πέφτα. 4 shorts. 4 shorts, guys. Wow. Παιδιά, ναι, ωραία, αλλά. Λοιπόν, υπάρχει μάγκα, Zelda 4 shorts. Και επειδή είναι ασπρόμαυρο, δεν μπορείς να ξεχωρίσεις ποιος Link είναι ποιος. Like, κοίτα. Ποιος είναι αυτός, ο κόκκινος, να υποθέσω. Ο μπλε. Αυτός ποιος είναι ο μόβ. Ο πράσινος, who knows. That's the cool part about it, guys. Ο άσπρος, ο μαύρος. Ναι, όντως. Αυτός ποιος είναι, bro, Dark Link. Wow. Κοίτα τον, είναι ο κακός Link. Evil Link, guys. Okay, that's pretty cool. Δεν ήξερα καν ότι υπάρχει αυτό, παιδιά. Κοίτα τον. Είναι so cool. Αυτός είναι definitely ο mov Link, είναι ο πιο cool από όλους, παιδιά. Είναι σαν τα χελονιτζάκια, αλλά Zelda. Ναι, ισχύει. Έχουμε εδώ πέρα Pokemon κάρτες. Και ένα Charizard. Έχουμε εδώ πέρα το boot του Star Trek. Δεν έχω δει καθόλου Star Trek, αλλά ξέρω ότι υπάρχουν πολλοί fans. Έχει πολλά ωραία merch εδώ πέρα. Αυτή η καρέκλα παίζει να είναι πολύ unique και θέλω να καθίσω. Αν δω ποτέ Star Trek, θα ζηλεύω τον εαυτό μου εδώ πέρα. Όπα! Είμαι ο Γκις Χάουερντ. Εδώ πέρα έχουμε τους Ghostbusters. Βγήκε το όπλο. Better, Call, Sol, Better, Goal, Sol. Πολύ ωραίες γραφές. Έχουμε εδώ πέρα ένα πάγκο που πιέζει στο μάτι το Ace Attorney. Έχω πολλές ωραίες γραφιές. Ναι, βοήθαμε. Τζότζο. Πρέπει να δω Τζότζο. Και μόλις πήρα το Kellogg's Holmes, το λατρεύω το χαρακτήρα. The game is afoot. Αυτό γαμάει, X-Men, 97, Disney Plus, δεν είμαι sponsor. Έχουμε εδώ πέρα τον Deadpool να είναι στη μέση. Είναι ενάρχιστος ο Deadpool. Έχουμε πέρα τον Wolverine. Αν είναι και αυτός ενάρχιστος όπως ο Deadpool. Funko και όποιος γουστάρει. Είναι ακριβώς δίπλα από το Deadpool. Δεν έδειξε. I'm just a chill guy. Να κάνεις την πόζα. Έτσι, chill guy. Εδώ με τον Miles Morales. Το meme. Τον έχω δει στην πενταήμερη πριν 5 χρόνια, παίζαμε Smash. Ρε Miles. Φίλε, πρέπει να παίξουμε Smash, φίλε. Έλα τουρνουά. 1v1, επόμενο βίντεο πρέπει να κάνουμε 1v1. Και αυτό. Ναι. Δεκτό. Ποιον κάνεις main? Sonic και Little Mac. Έπλεξα, αν παίξεις Sonic. Θα τελειώσουμε με αύριο. Ωραία, σε έχω φίλε. Τα πάμε. Τέλεια, χάρηκα μάνα. Ακολουθήστε τον στο TikTok. Ωραία παιδιά, έχουμε πέρα το Tekken 3. Δεν το έχω παίξει ποτέ Tekken 3 στο PlayStation 1. Θα πάρεις Jin. Θα πάρω κι εγώ. Όχι, πάρω πολλά.
Εδώ είμαστε. Έτσι. Πάμε λίγο. Έτοιμος για Tekken World Tour. Ωραία παιδιά, παίζω χωρίς να κοιτάζω. Πώς αρπάζει. Βάζει. Νικάω. Ω, είμαι άλλη μεριά. Την άλλη μεριά είμαι. Ναι ρε φίλε, χωρίς να κοιτάζω. Τι είμαι προ. Εντάξει, κοίταζες. Λίγο, να δω που είμαι. Εδώ πέρα έχουμε το Ρίου. Μάθε με μου να κάνω ένα χαντούκι. Τι έπαιζε. Hello Estus. Hello, man. What's up? Good? Yeah, you good? Yeah, I'm doing good. I'm doing fine. Do you buy anything? Oh, I got a Nestle Fitness CD Park from the cereal. Show the camera. That's really cool. How much did it cost? It cost me €0. It's a very valuable piece of lost media offered by Papa Philips himself. I ate these cereals. They're pretty good, but eating cereals is a bad habit because they have a lot of sugar. So be careful, guys. Your English is really bad. You should need a lexicon What the fuck is that? Lexico. from Nunu. Exiglosso opticoacoustico. Opticoacoustico. Τι είναι? What the fuck is this? It's a lexicon. Lexicon dictionary. It's a dictionary. Oh, For a you. dictionary. Okay, thank you very much. I hope I can learn Greek better with this CD now. I don't have anything to read CDs anyway. Look at Opperman. He's so pissed to hold up the phone. Εδώ παιδιά με τον Thor. Θα δούμε άμα είμαι γόρθη. Μαλάκα είναι ελαφρύ. Είμαι γόρθη. Παιδιά, γίνεται χαμός, γίνεται πολύ χαμός. Έχει cosplay parade ή κάτι, πώς λέγεται, cosplay contest. Έχει πάρα πολύ κόσμο. Δεν το περίμενα. Πολύ ωραία οργανωμένο πάντως. Πιστεύω και το Game έτσι έπρεπε να ήταν. Ψάχνουμε έναν φίλο μας, δεν ξέρω που είναι. Όπα, Ιάβα Γον, πώς λέγεται. Epic Death, πού είσαι? Πού είσαι? Κάνε αυτό, κάνε μπλου, κάνε μπλου. Πάμε λίγο hype. Ένα έχω ιδέα τι είπε. Ήθελα πάντα να το κάνω αυτό. Ο Instagram, έχεις Όνειρο. Πανησία γεύσεων. Opticoacoustico. Opticoacoustico. Τι είναι?